Μαζί μας είναι ο Νίκος Οπαδή μας, ο προπονητής της Κοζάνης. Καταρχήν, θερμά συγχαρητήρια για την κατάκτηση του τίτλου. Τέσσερις αγωνιστικές πριν τελειώσει το πρωτάθλημα. Ναι, νομίζω ότι ήμασταν η καλύτερη ομάδα στον Όμιλο και αυτή είναι η ανταμοιβή για τα παιδιά που όλη τη δουλειά, τη σκληρή δουλειά που έχουμε κάνει από το Σεπτέμβριο εδώ πέρα. Σήμερα η Κοζάνη στο πρώτο 25 λεπτό ήταν καταιγιστική, πέτυχε 3 γκολ, θα μπορούσε να πετύχει και άλλα τόσα. Τι τους είπατε στα αποδυτήρια για να γίνει αυτό το πράγμα? Εντάξει, δεν είναι μόνο τα λόγια, είναι όλη η δουλειά που έχουμε κάνει όλο τον καιρό και τις τελευταίες 2 εβδομάδες έχουμε ανεβάσει στροφές. Από εκεί και πέρα αυτό που είπαμε είναι να παίξουμε σαν πρωταθλητές αυτό που έχουμε κάνει όλο τον καιρό. Τώρα το ερχόμενο Σάββατο παίζουμε στον Πιερικό. Φαντάζομαι ότι ο Πιερικός θα θέλει, έτσι για το γόητρο και μόνο, να μας σπάσει το αίτητο. Πώς βλέπουμε αυτό το παιχνίδι? Εννοείται, αλλά πιο πριν έχουμε αγώνα κυπέλου που πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι. Είναι τίτλος κι αυτός και δεν περισσεύει σε καμία ομάδα ένας τίτλος. Από εκεί και πέρα, μετά από Τετάρτη βράδυ, θα κοιτάξουμε το παιχνίδι με τον Πιερικό. Το αίτητο είναι πάρα πολύ όμορφο, αλλά το πιο σημαντικό για μας είναι να είμαστε καλά στα μπαράζ. Τώρα για τα μπαράζ. Θα έχετε την ευκαιρία, αγωνιστικά δεν ξέρω αν σας επιτρέπει το πρόγραμμα να παρακολουθήσετε τους αντιπάλους. Κάποιοι θα στείλετε, υποθέτω. Σίγουρα θα παρακολουθήσουμε αντιπάλους, απλά και ακόμα δεν έχουν ξεκαθαρίσει οι καταστάσεις στους άλλους ομίλους, οπότε είμαστε ακόμα σε αναμονή. Συγχαρητήρια και πάλι. Και ό,τι καλύτερο για τα μπαράζ. Ευχαριστούμε πολύ.